Κουμπί έχει πατηθεί. Έλα, μη με σκάς. Δεν σε σκάω. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Damn. Γιατί καλησπέρα? Αρχικά ο κόσμος που το βλέπει, που ξέρει τι είναι. Είναι σπέρα, είναι ημέρα, είναι νύχτα. Κανείς δεν ξέρει τι θα είναι. Ναι, δεν μ' αρέσει να προειδεάζω τον κόσμο έτσι. Δεν θα το Έχεις ξαναπώ. δίκιο, όχι, δεν θα μ' άρεσε. ξαναγίνει. Κομμένε. Κομμένες οι καλησπέρες. Τελειώσαν οι καλησπέρες από εδώ και πέρα. Τέλος. Ακούτε το That Jane Pod Είναι ο Μίμης στο μικρόφωνο και η Debbie. και είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι, ναι. Λοιπόν, σήμερα δεν έχει ούτε περιστροφές, ούτε ξεκινήματα περίεργα, ξέρω εγώ, να τους αφήσουμε να μπουν. Έχουν περάσει 35 δευτερόλεπτα. Τελείωσε. Σήμερα μιλάμε για ρούχα. Έχεις αγριέψει. Ναι, έχω αγριέψει Γιατί μπορείς, είσαι ο Μίμης. Όχι, τίποτα. Έχει κρύο την στιγμή που ερχόμουν και ήρθα αγριεμένος. Άμα έχει ζέστη, θα έρχομαι πιο χαλαρός. Και τι ρούχα επέλεξες σήμερα? Δεν επέλεξα τίποτα ιδιαίτερο, γιατί εντάξει, όταν γράφουμε θέλω να είμαι άνετα. Έτσι, κόζε. Οπότε με ενδιαφέρει περισσότερο η πρακτικότητα παρά το look, οπότε είμαι με φόρμα και φούτερ. Θεωρείς ότι, μιας και το θέμα μας θα είναι τα ρούχα, πόσο σημαντική είναι η εμφάνιση, το στυλ βάση των ρούχων σε έναν άνθρωπο? Πολύ, πολύ. Και κυρίως με το που πηγαίνει. Ρε παιδί μου, όχι με το που πηγαίνει, αλλά το ποιο είναι το concept. Πηγαίνει στη δουλειά του, πηγαίνει να φάει ένα φαγητό. Πού πηγαίνει να φάει φαγητό, πού πηγαίνει να πιει ποτό. Καταλαβαίνω τι λες, αλλά αν έχεις ένα συγκεκριμένο στυλ, γιατί πρέπει να το προσαρμόσεις με το που πηγαίνεις? Δεν χρειάζεται να το προσαρμόσεις, αλλά δεν μπορείς να πας με φόρμες. Δεν μπορείς. Σαφώς και μπορείς. Καλά, ναι. Αν είσαι ο Snoop Dogg, θα πας σε ένα γάμο με φόρμες. Δεν ξέρω αν θα σκάσει σε γάμο ο Snoop Dogg. Θα σκάσει κάτι άλλο. Κοίτα, καταλαβαίνω ότι δεν είναι κακό και πράγματι βλέπουμε ότι όλο και περισσότεροι, κυρίως νέοι, έχουν φέρει μια νέα, έτσι θα το έλεγα, μόδα, που ξαφνικά μπορείς να πας σε οποιοδήποτε μέρος και να έχεις ένα συγκεκριμένο outfit, το οποίο δεν ξέρω, μας αρέσει. Κοίτα, ανεξαρτήτως αν αρέσει αισθητικά, είναι καλύτερο το ότι έχουμε πάρει λίγο από το formality, το οποίο παλιότερα ήταν το status quo, Ναι. και το έχουμε κάνει πιο πολύ δικό μας. Ναι. Δεν χρειάζεται, ρε παιδί μου, να μπεις σε ένα πολύ ακριβό μέρος. Θα σου πω ιστορία που μου έχει συμβεί. Ωραία. Δεν χρειάζεται να μπεις σε ένα πάρα πολύ ακριβό μέρος, ντυμένος, λες και πηγαίνεις, ξέρω εγώ, επίσκεψη, λες και πηγαίνεις σε σκάνες για να σε βραβεύσουν. Ισχύει αυτό, ειδικά παλαιότερα συνέβαινε συνέχεια. Έπρεπε δηλαδή μέχρι και κοστούμι να βάλεις. Τη γραβάτα σου, όλα. Μα βέβαια, έχω χρεωθεί πάρα πολύ άσχημα έτσι τα παλιότερα χρόνια. Τα παλιότερα, μίλησέ μας γι' αυτό. Είμαι πρώτο έτος στη σχολή. Μιλάμε πολύ παλιά τώρα, έτσι. Σουτ βρε. Είμαι πρώτο έτος, το προσπερνάω. Είμαι πρώτο έτος στη σχολή και έχω μάθημα απόγευμα. Έχει πολύ κρύο. Και φεύγω από τη σχολή, μου στέλνουν ένα μήνυμα ότι τύπου είμαστε εκεί, ρε παιδί μου, για καφέ. Δεν ξέρω που είναι το μέρος. Αυτά είναι τα πιο επικίνδυνα. Ναι. Βάζω χάρτη. Μια χαρά, λέω, ωραία, θα φτάσουμε. Φτάνω στο μαγαζί, πανέμορφο απ' έξω. Μαγαζάρα θα παίξουμε σήμερα το απόγευμα για καφέ. Μπαίνω μέσα, παθαίνω τρομερό σοκ. Το μαγαζί είναι πανέμορφο, προς Θεού. Δεν είναι αυτό που περίμενα. Όχι το μαγαζί, οι άνθρωποι μέσα δεν με είχαν ενημερώσει. Δεν τέριαζες στον ντύσιμο, ήταν πιο κυριλαία, ας πούμε. Ναι, δεν τέριαζα εγώ εκείνη τη στιγμή. Και ξέρεις τι, αρκετά χρόνια πίσω, πριν ξεκινήσει η μόδα η οποία ανέφερες πριν, υπήρχε λίγο ακόμη ένα μεγαλύτερο ταμπού. Γιατί ήμουνα με φόρμες, ρε παιδί μου, για διανεμικό εγώ. Γιατί ήθελα στη σχολή μου να είμαι άνετα, ξέρω, και είχε κρύο. Οπότε σοκάρομαι, το προσπερνάω. Κάνω ένα walk of shame 15 σκαλιά, ρε παιδί μου. Ανεβαίνω αυτά τα 15 σκαλιά της ντροπής. Ήτανε 15 σκαλιά της ντροπής. Πολύ άβολο. Ναι. Θεωρώ ότι όλοι έχουμε ζήσει παρόμοια σκηνικά. Ναι, σε όποιον και να το πεις σου λέει και αυτός μια δικιά του ιστορία. Ναι. Και νομίζω ότι αυτό που συμβαίνει τώρα έχει αρχίσει και μας βολεύει και νιώθουμε λίγο, μπορούμε να το έχουμε πιο στα δικά μας μέτρα το ντύσιμο και να το πηγαίνουμε παντού. Μπορείς να μιλήσεις και με το στυλ σου, ρε παιδί μου. Δεν χρειάζεται να είναι όλοι οι άνθρωποι μια όψη. Δεν συμβαίνει όμως αυτό. Αυτή η μόδα τώρα, δηλαδή θα βγεις, σου λέω εγώ βράδυ. Θα είστε 20, σου λέω μικρό αριθμό. Τώρα πες ότι είσαι σε ένα μαγαζί 20 άτομα. Από τα 20 άτομα πόσοι θα είναι πανομοιότυποι? Δεν θα είναι και οι 18. Και οι 18 να μην είναι, και το 14 μεγάλο νούμερο είναι στα 20. Αλλά δεν είναι λίγο περίεργο αυτό? Δηλαδή δεν θεωρώ ότι αυτό είναι ωραίο. Δεν είναι, κοίταξε να δεις.
λόγω της μαζικότητας και της παγκοσμιοποίησης δεν θα το πάω βέβαια τόσο deep το θέμα σήμερα. Κι όμως έχει, αν το πιάσουμε τώρα στην κανονική του μορφή, ναι, είναι αν αυτό που πας να περιγράψεις. Και το ξεψαχνίσεις, προς τα εκεί πηγαίνει, αλλά εντάξει δεν θα το βαρύνω. Οκ, κοίτα, άμα δεις πιτσιρικάδες. Ναι. Παπούτσι TN, η 9 στους 10. Ναι. Ωραία. Φορμίτσα. Ναι, διάφορες μάρκες. Ναι. Εντάξει, ας μην αναφέρουμε. Όχι. Δεν είναι. Προσπαθώ να κάνω μια εικόνα στο μυαλό μου. Η North Face, η Tech Fleece πάνω. Full. Δεν είναι κακό, ούτε καλό. Είναι αυτό που είναι. Υπάρχει, ρε παιδί μου, μια μόδα η οποία έρχεται απ' έξω, η οποία δεν μπορείς να κλείσεις τα μάτια σου σε αυτήν. Okay. Είτε είσαι 15, είτε είσαι 45, είτε είσαι 80. Σίγουρα. Από εκεί και πέρα, το πώς θα καταφέρεις να κάνεις, ρε παιδί μου, το ρούχο να μην σε φοράει, αλλά να το φοράς σε οποιαδήποτε ηλικία κι αν είσαι, μετά είναι θέμα χαρακτήρα και προσωπικότητας. Μου δίνεις ωραία πάσα εδώ. Χαίρομαι. Κοίταξε, σίγουρα η μόδα είναι ένα φαινόμενο το οποίο παίζει σημαντικό ρόλο στην καθημερινότητα όλων. Το έχουμε στο μυαλό μας περίεργα. Μόδα μπορεί να είναι τα ρούχα, τα αξεσουάρ, μπορεί να είναι ένα χτένισμα, μια τάση που θα έρθει και είναι ο τρόπος με τον οποίο κάνουν τους ανθρώπους να εκφραστούν, τους δίνει μια ταυτότητα. Όμως δεν είναι μόνο κοινωνικό. Δηλαδή η μόδα δεν είναι απλώς τα ρούχα. Αντικατοπτρίζει την αισθητική τη δική σου, τη δική μου. Μου δίνει τον χαρακτήρα μου, δίνει αυτό το έξτρα. Δηλαδή θα με δεις και θα πεις ναι, αυτό θα το φόραγε η Δέσποινα, ας πούμε. Είναι στο στυλ της. Ναι. Ωστόσο, όντως με προβληματίζει το γεγονός ότι πραγματικά βγαίνεις έξω και το βλέπεις παντού το ίδιο. Κοίτα, κυρίως και τους φοράει τους περισσότερους. Τους φοράει. Ναι. Συμβαίνει σε μικρότερους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν αναπτύξει εντελώς και τα κριτήριά τους και δεν έχουν πει ότι ρε παιδί μου, εντάξει, αυτό μου πάει, το κρατάω. Αυτό δεν μου πάει, παρότι μπορεί να είναι το πιο hot πράγμα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα ή στον κόσμο ή οτιδήποτε, αφού δεν μου πηγαίνει, ας το φορέσει κάποιος άλλος άνθρωπος. Το θέμα είναι, μπορεί ο άλλος να αντιληφθεί ότι δεν του πηγαίνει. Δηλαδή, εγώ καταλαβαίνω ότι είναι ωραίο οι άνθρωποι να πειραματίζονται με διαφορετικά στυλ μέχρι να βρουν τι είναι αυτό. Ωστόσο, μου δείχνει μια αδυναμία, γιατί από τη στιγμή που όλο αυτό το στυλ και η μόδα είναι μορφή αυτοέκφρασης, αντανακλά την προσωπικότητα όμως του ανθρώπου. Άρα, μήπως δεν έχεις χτίσει την προσωπικότητα, μήπως δεν έχεις γούστο. Είναι πολύ πιθανό. Και τι επιρροές έχει, έτσι. Τι επιρροές. Ναι. Και εδώ ξέρεις θα σου δώσω μία πάσα. Όλες αυτές οι μάρκες που ανέφερες και πάρα πολλές άλλες. Και πάρα πολλές. Εσένα σου αρέσει αυτό, ρε παιδί μου? Δηλαδή να ξέρεις ότι θα πάρεις το τάδε κομμάτι, αλλά μπορεί εσύ να το έχεις στο στυλ σου, να μπορείς να μην σε φορέσει, ή θέλεις να έχεις κάτι που σου δίνει, που δεν θα το βρεις εύκολα? Για την έννοια της μοναδικότητας, ας πούμε. Ναι. Κοίτα, η έννοια της μοναδικότητας από αρχαιοτά των χρόνων είχε έναν τρόπο η ίδια μόνη της να δίνει τη λύση. Και πάντα αυτό ήταν το χρηματικό. Ναι. Εάν φορέσω κάτι το οποίο κάνει 1.500 ευρώ, πόσες είναι οι πιθανότητες να το δώσω στον δρόμο? Μπορώ να τον δώσω άλλον ένα. Ναι, καταλαβαίνω τι λες. Σου μιλάω, παίρνω μια ακραία θέση για να μπορέσω να ξυλώσω, ρε παιδί μου, το κουβάρι. Παρ' όλα αυτά, εδώ τώρα που δίνεις κι άλλη πάσα. Τέλεια. Εδώ έρχεται κάτι άλλο. Έτσι, μιας και αναφέραμε τα χρήματα. Είναι τόση η έντονη η ανάγκη του κόσμου να δείξει ότι αυτά που φοράει είναι ακριβά και έχω τη δυνατότητα, ας πούμε, να τα φορέσω και θα στο δείξω με κάθε τρόπο. Και αυτό γίνεται και από τα λογότυπα. Δηλαδή, αν παρατηρήσεις όλες αυτές τις μάρκες που λέμε, και άλλες που δεν αναφέραμε φυσικά, έχουν κάτι λογότυπα που από μακριά ξέρεις ότι αυτός φοράει την τάδε μάρκα. Ναι. Αυτό τώρα δείχνει πάρα πολλά. Ναι, παλιότερα δεν ήταν έτσι. Είναι ένα σημείο των καιρών. Δεν ξέρω αν θα μείνει ή αν θα φύγει ή αν θα κρατήσει, ρε παιδί μου, ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Έχει ήδη κρατήσει κάποια χρόνια. Δεν είναι φετινό ούτε περσινό. Σίγουρα. Έχει να κάνει και με την κουλτούρα. Γιατί εντάξει, δεν θα κρυβόμαστε και πίσω από το δάχτυλό μας. Με την κουλτούρα της μουσικής ως επιτοπλίστων έχει να κάνει. Ναι, η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν αρκετές επιρροές. Ναι. Και κυρίως στην Ελλάδα αυτό που παρατηρώ είναι ότι έχει έρθει από το hip hop αυτό. Πολύ από το hip hop. Ναι.
Πάρα πολύ. Υπάρχουν εταιρείες όχι τόσο ελληνικές, έχουν ξεκινήσει τώρα και το κάνουν, κυρίως ξένες και μάλιστα αγγλικές. Οι περισσότερες, η μία που έχω στο μυαλό μου, η οποία, ρε παιδί μου, όταν μπεις στο site της, μπαίνεις, το βλέπεις κλειδωμένο. Ναι. Μπορείς να κάνεις ένα, ρε παιδί μου, subscribe στο newsletter τους, για να να ενημερώνεσαι. Αλλά δεν υπάρχει το περιεχόμενο, δεν υπάρχουν τα ρούχα τους. Και αυτοί, ρε παιδί μου, ανακοινώνουν μέσω Instagram ή οτιδήποτε ότι εμείς θα κάνουμε, ξέρω εγώ, το χειμωνιάτικο drop 5η 12 η ώρα το βράδυ. Μπαίνεις 12 και 10 και τα 9 από τα 10 κομμάτια είναι sold out. Ναι. Αφού έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο και το κάνουν, μαγκιά τους. Σίγουρα. Είναι μαγιά αυτό. Αλλά βλέπεις ποια είναι και η κουλτούρα. Ότι ο κόσμος, ξέρω εγώ, 12 η ώρα θα είναι πάνω από το κινητό. Επειδή αυτό έχει την επιρροή και έχει γίνει μόδα. Επειδή έχει ένα street credit το οποίο το παίρνεις αναλόγως και την παρέα σου και τις επιρροές γενικότερα. Ναι. Δεν είναι τυχαίο που η πλειονότητα της εργατικής τάξης της Ρωσίας αγαπά πάρα πολύ την Adidas. Εντάξει, τώρα και εγώ φοράω Adidas, τι πάει να είναι παραπάνω από ένα τα κοινά. Ναι. Ας αφήσουμε τη Ρωσία τώρα, γιατί μπαίνουμε σε άλλα τέτοια. Όχι, είναι όντως γεγονός. Ρε παιδί μου, εντάξει, έχει εξηγηθεί και σε βίντεο, έχουν γίνει και ντοκιμαντέρ για το πώς ξεκίνησε. Θα το πω πολύ σύντομα για να μην κουράσω. Ότι όταν η Adidas είχε χορηγήσει την αποστολή της Ρωσίας για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, όλοι οι αθλητές οι οποίοι τα είχαν πάει και πολύ καλά, δεν θυμάμαι τώρα ποιοι Ολυμπιακοί Αγώνες ήταν, τα είχαν πάει εξαιρετικά και σαφώς και η Adidas πήρε το ανάλογο cloud από όλο αυτό και οι αθλητές και όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι ζούσαν και είχαν σαν πρότυπα τους Ρώσους αθλητές, τους αθλητές τους, της χώρας τους, ξεκίνησαν να προσπαθούν να βρίσκουν κομμάτια της Adidas η οποία εκτινάχθηκε στη Ρωσία. Απίστευτο. Γι' αυτό το λόγο, γιατί θέλαν να φοράνε κάτι από τον αγαπημένο τους αθλητή, ο οποίος εκείνη τη χρονιά σπονσοραριζόταν από την Adidas. Ωραία αυτή η ιστορία και θεωρώ ότι συμβαίνει σε πάρα πολλά κομμάτια. Όπως και στη μουσική βλέπεις, πάμε σε μια συναυλία, βγαίνει το merch, πάνε όλοι ουρές να αγοράσουν. Και είναι ωραίο αυτό, έτσι τιμάει και τον καλλιτέχνη, αλλά νιώθεις και εσύ ότι είσαι ένα κομμάτι από την καθημερινότητα του καλλιτέχνη και τι να αφορά αυτό. Και σε αυτό, για να κλείσω την εισαγωγή που έκανα πριν, σίγουρα ο κάθε άνθρωπος μπορεί να ξοδεύει και έχει δικαίωμα να ξοδεύει τα χρήματά του όπως αυτός θέλει, γιατί έκανες την αναφορά στο ότι θα πάρω ένα κομμάτι με τόσα χρήματα. Παρ' όλα αυτά επιμένω και θεωρώ ότι η αλόγιστη αυτή σπατάλη χρημάτων είναι επίδειξη πλούτου και είναι κυρίως δείγμα νεοπλουτισμού. Δηλαδή έχει την ανάγκη ο άνθρωπος να έχει την νοοτροπία του νεοπλουτισμού. Ναι, εννοείται, εντάξει. Κοίταξε, όσο προχωράει η κοινωνία θα δημιουργούνται περισσότερες ευκαιρίες για περισσότερους ανθρώπους να πλουτίσουν. Αυτό τώρα μας αρέσει, δεν μας αρέσει, είναι, ξέρεις, δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό, είτε για να το σταματήσω είτε για να το... Σίγουρα. Οπότε, αν εσένα σε ενδιαφέρει, ρε παιδί μου, να κάνεις κάτι το οποίο δεν θα κάνει κάποιος άλλος και να ξοδέψεις τα λεφτά σου, να ξοδέψεις όλο το μηνιάτικο σε μία μπλούζα, δεν μου ζήτησες δανεικά. Καλά, προφανώς. Σαν φαινόμενο. Σαν φαινόμενο, εντάξει, έχει προβληματίσει πολύ κόσμο. Χάνεται η έγκλη, ρε Μίμη. Χάνεται. Σε κάποια πράγματα, ναι. Δηλαδή, έχεις την ανάγκη να φορέσεις κάτι πανάκριβο, έχεις την τάση να μου το δείξεις με κάθε τρόπο, κάνει μπαμπ μακριά, και εκεί πέρα νομίζω εγκλωβίζεται ο περισσότερος κόσμος σε κάτι που ο ίδιος δημιούργησε, χωρίς κανέναν λόγο. Δηλαδή... Ναι. Δεν είναι, ξέρεις τι, θα κάνω δικηγόρο του διαβόλου να σου μαζί σου. Δεν είναι και ένας τρόπος, ρε παιδί μου, δηλαδή πάντα. Ποιος ήταν ο τρόπος για να δείξεις ότι πέτυχες τη δουλειά σου και ότι έβγαλες λεφτά? Ότι αγοράζεις ακριβά πράγματα. Ναι, το αυτοκίνητο, τα ρούχα, το σπίτι. Κάνα δύο πράγματα ακόμη που θα μου ξεφεύγουν. Το οποίο θα κάνεις ό,τι περνάει από το χέρι σου για να το δείξεις. Συνήθως η τάση είναι να ανεβάζουν φωτογραφίες. Φωτογραφίες, ναι, σπίτι, Instagram. Πολύ.
διάφορα exclusive αντικείμενα που έχουν αγοράσει, που δεν μπορεί να τα αγοράσει ο εκάστοτε. Συλλογές. Ο άλλος είναι συλλέκτης στο πιο χαζό πράγμα, ρε παιδί μου, ή σε ένα πράγμα που θα πεις αποκλείεται, ρε φίλε, να κάνει συλλογή ο άνθρωπος. Ναι. Κι όμως κάνει συλλογή γιατί θέλει κάπου να φάει τα λεφτά του. Έχω παρατηρήσει ότι άνθρωποι οι οποίοι είναι μεν επιτυχημένοι, βγάζουν λεφτά λόγω της πίεσης για να βγάλουν τα λεφτά, έχουν ανάγκη να τα ξοδέψουν κυρίως σε χαζά πράγματα. Ναι, γιατί δεν έχουν ασχοληθεί με κάτι άλλο. Δηλαδή έχει φτάσει σε ένα σημείο που δεν έχει τι άλλο να κάνει. Επειδή ο άλλος τρώει πολύ πρέσα ναι. όταν είναι στη δουλειά του για να βγάλει αυτά τα χρήματα που θέλει να βγάλει, μετά θέλει να τα ξοδέψει. Ναι. Είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Συμβαίνει. Ωστόσο, εγώ θα ήθελα να μείνω στο κομμάτι της κομψότητας, της μοναδικότητας και εύχομαι, ρε παιδί μου, να υπάρχει κι άλλος κόσμος που βλέπει αυτή την οπτική και δεν είναι μία μάζα που ακολουθεί απλά μία τάση. Δηλαδή, και βλέπεις ότι έχει ανέβει και πάρα πολύ το να βγαίνουν έξω στο δρόμο και να σε σταματάνε και να σε ρωτάνε πόσο κοστίζει το outfit. Και βλέπεις τώρα πιτσιρικάδες, τώρα 15 χρόνων και να λέει μπλουζάκι 500 ευρώ, παπούτσια. Και είμαι πολύ... βρε μικρές πόρε, δεν ξέρεις να μου πεις βασικά πράγματα. Και ξέρεις να μου πεις ότι αυτό το μπλουζάκι το πήρες 500. Είναι παιδικό. Με πιάνουν λεφτά. Τι ερώτηση είναι αυτή. Αλλά είναι σημείο της εποχής. Δεν το θεωρώ απαραίτητα κακό εάν ακολουθήσεις, αλλά είσαι και δύο βήματα πίσω. Ναι, το θέτεις ωραία. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να κρατάω τη σημαία. Θα πάω και δύο βήματα πίσω. Θα κάτσω πιο. Ναι, και ας σταματήσει λίγο αυτό, ρε παιδί μου, με τις ξένες μάρκες. Εγώ θεωρώ ότι και οι Έλληνες εδώ πέρα έχει έρθει μια φοβερή κουλτούρα αυτή τη στιγμή που πραγματικά μπορούμε να στηρίξουμε νέους ανθρώπους που κάνουν το ξεκίνημά τους και έχουν να δώσουν ρούχα. Δηλαδή, εγώ το βλέπω σε πάρα πολλές ελληνικές εταιρείες. Η δουλειά που κάνουν, τα σχέδια που κάνουν, αλλά και η ποιότητα των ρούχων τους, μόνο να στηρίξω μπορώ σε αυτό. Ναι. Είναι φοβερό. Και η μοναδικότητα εδώ, δεν θα το δεις εύκολα. Ναι. Και κάνουν καλή δουλειά και στις δύο μεριές, γιατί κάνουν καλή δουλειά και οι σχεδιαστές. Σίγουρα. High fashion, ας το πω, παιδί μου, έτσι. Και οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ξεκινήσει μάρκες streetwear, urban, πιο του δρόμου, πιο αθλητικές. Και αυτό είναι ωραίο. Πολύ ωραίο. Και εκεί γίνεται εξαιρετική δουλειά. Γιατί εντάξει, τα άλλα είναι δεσίματα, ρε παιδί μου, στα οποία δεν τα χρησιμοποιείς καθημερινά. Όχι. Ενώ τα άλλα τα βλέπεις πιο πολύ και τα βλέπεις και στον δρόμο να κινούνται. Και είναι πολύ ωραίο και πολύ αισιόδοξο. Είναι αισιόδοξο και επίσης, ας μην γελιόμαστε, η ρουτίνα που έχει η πλειοψηφία των ανθρώπων, είσαι από το πρωί μέχρι το βράδυ στο δρόμο. Μπορεί να σηκωθείς να πας στη δουλειά σου, θέλεις να έχεις ένα όμορφο ντύσιμο, αλλά μετά τη δουλειά θα προκύψουν 1002 πράγματα που θα κληθείς να βγάλεις εις πέρα. Αυτό μετά τη δουλειά πλέον είναι περισσότερο από το πριν. Ναι, οπότε πρέπει να είσαι έτοιμος για να νιώθεις και άνετα, έτσι, να μην φεύγεις από την ασφάλεια αυτή. Ωραία, πριν κλείσουμε, θέλω να μου πεις ποιο θεωρείς ότι είναι, έτσι, επειδή μιλήσαμε και για μόδα και μπορεί άμα τους αρέσει να το ξανακάνουμε, το πιο hot χρώμα αυτή τη στιγμή. Χρώμα είτε για πάνω, είτε για κάτω, jean, φόρμα, οτιδήποτε, είτε για παπούτσι. Εσύ να σου πω κάτι, δεν θα ξεφύγει ποτέ κανένας από το μαύρο. Ναι. Θα είναι πάντα το πιο hot της μόδας. πολύ. Σε όλα τα κομμάτια. Είναι πολύ. Ναι. Και εγώ δυσκολεύομαι να ξεφύγω από το μαύρο, ενώ θα δω και θα πω τι ωραίο χρώμα αυτό, θα με δεις πάλι στο μαύρο. Ναι. Κλασικό. Μπορεί να δημιουργήσει κομμάτια τα οποία είναι και σύγχρονα και κλασικά, συμφωνώ. Παρ' όλα αυτά, για να μην πούμε το ίδιο πράγμα, γιατί και εγώ είχα στο μυαλό μου το μαύρο και μου το έκλειψε. Αποκλείεται να έχει κάποιο στο μυαλό το μαύρο. Θα πω ένα χρώμα το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν πηγαίνει σε όλα. Ωραία. Και δεν πηγαίνει σε όλους. Αλλά όταν χρησιμοποιηθεί σωστά, μου αρέσει πάρα πολύ και είναι το baby blue. Ωραίο. Είναι πολύ ωραίο χρώμα. Και θα σου πω και κάτι για το baby blue. Αν χρησιμοποιείτε και εκτός από τα ρούχα, άμα ας πούμε έχεις ένα φόντο με baby blue, είναι πάρα πολύ βοηθητικό στο να κάνεις πιο εύκολα τη σκέψη σου. Ναι. Και πιο ξεκούραστο χρώμα. Σε βοηθάει να συγκεντρωθείς. Σε βοηθάει να συγκεντρωθείς και είναι ήρεμο. Δεν είναι, ρε παιδί μου, σαν να έχεις ένα κόκκινο τοίχο. Σωστά, ναι. Όντως. Κοίτα, γενικά πολλά χρώματα. Αλλά ναι, αυτό μου αρέσει πολύ. Συμφωνώ. Το έχω δει, το έχω δει αρκετά και μ' αρέσει. Είναι ωραία. Με αυτό θα αφήσουμε την παρέα. Έτσι. Ωραία τα είπαμε. Έχει ζουμί το θέμα ρούχα. Έχει, θα ξανασυζητηθεί. Σίγουρα. Να δούμε και ο κόσμος τι έχει να πει. Εννοείται.
αν συμβαδίζει με τη μόδα. Στα σχόλια να μας πούν. Να μας κάνουν ένα subscribe και μια καμπανίτσα για να μας στηρίξουν και ένα like. Παιδιά, δεν κοστίζει κάτι. Τίποτα. Είναι το πιο εύκολο πράγμα που μπορείς να κάνεις για να στηρίξεις έναν καλλιτέχνη, 2 καλλιτέχνες, 3 καλλιτέχνες, τους οποίους γουστάρεις και συμπαθείς και θέλεις να συνεχίσεις να ακούς. Οπότε κάντε αυτά και θα τα πούμε στο επόμενο. Θα τα πούμε. Να έχετε καλή συνέχεια. Bye. Ό,τι και αν κάνετε.